Από όταν έχεις πάντοτε συνείδηση της επαγγελματικής σου θέσης. Έλα, σε παρακαλώ. Μάλιστα. Που να κοιμέσαι μόνο το βράδυ στις κάρτες δεν είναι καλά. Τι μου ήρθε να πάω στο χώρο της όπερας. Ο κύριος πήγε στο χώρο της όπερας. Ναι. Σε νοιάζει εσένα, έλα πήγαινε στην κουζίνα σου. Μάλιστα, κύριε. Να αποχωρήσω αυτό. Εσύ μείνε, να μιλήσω εγώ έστω σε σένα. Πείτε μου, τι συμβαίνει. Δεν ήθελα να πάω στο χώρο της όπερας, αλλά ο δαίμονας, κυρία Ομπέν, οι παντρεμένες φιωρές δεν πρέπει να πηγαίνουν στον γιατρό. Εκεί γιατροί άντρες είναι. Στις 3 κάτω από το μεγάλο ρολόι, έτσι μου είπε. Και εγώ την πίστεψα ο ίδιος. Και την περίμενα μέχρι τις 4. Δεν ήρθε ποτέ, με έστησε. Γυρνάω σπίτι κατάκοπος, ψάχνω τα κλειδιά μου και ήταν στα άλλα ρούχα. Σου πετούσα πετραδάκια, πας και ξυπνήσεις και μου ανοίξεις. Σαν ζώδι μας. Έπεσα κι εγώ και κοιμήθηκα στις σκάλες. Και τώρα είμαι πιασμένος. Πονάω, πεινάω, ψάχνω, στάζομαι, όλα αυτά. Δηλαδή, κύριε, με όλο το σεβασμό, χθες το βράδυ Δεν τι. δεν το πλήξατε το κουβέλι. Έλα, σοβαρέψου, σε παρακαλώ. Έλα, φύγε. Μάλιστα, κύριε. Α, εδώ είναι το πουλάκι μου. Εδώ είναι το πουλάκι σου. Πού θες να είναι το πουλάκι σου. Και εσύ γιατί δεν κοιμήθηκες στο σπίτι. Τι είπες, δεν άκουσα. Λέω, γιατί δεν κοιμήθηκες χθες σπίτι. Εντάξει, καλή μου φωνάζεις. Να. Κοιμήθηκα, δηλαδή, αναγκάστηκα να κοιμηθώ εκεί που σου είχα πει. Πού είναι το σπίτι. Στο Μπασινέ. Ναι, στο Μπασινέ. Εκεί κοιμήθηκες. Ναι, είχα πάει να δω άμα είναι καλά. Γιατί βλέπεις είναι άρρωστος. Φωτογραφίες. Και πώς ήτανε. Του έκανα, του βάζα και καθιστάκι στο στόμα να δω άμα τα πλέει. Ναι, Και ναι, εγώ, ναι. Μάλιστα. Και πήγες στο σπίτι του με ρούχα εξόδου. Ναι, σχετικά με αυτό, ο Μπασινές χαίζεται στην ιδέα πως είναι άρρωστος. Γι' αυτό και εγώ του είπα πως είχα έξοδο με τη γυναίκα μου και στο γυρισμό θα πήγαινα να δω πως είναι. Μεγαλοφιές. Ο Μπασινέ είναι που θανατά. Ναι, σου λέω, ότι τον θεωρώ ήδη νεκρό. Κακόμενος Μπασινέ. Ο κύριος Μπασινέ. Καλημέρα, γιατρέ. Καλημέρα, ωραία μου κυρία. Τι κάνεις εσύ εδώ, εσύ έχεις πεθάνει. Τι βαξίλο χριστιανέ μου. Πώς είσαστε, κύριε Μπασινέ. Τέλειο. Τέλεια, όχι, τέλεια. Χάρος, τους έχεις πάρει χάρος. Πέθανε, ηλίθεια, πέθανε. Γιατί κάνεις έτσι καλά, ρε. Για να λέει ο κύριος Μπασινέ πως είναι τέλεια. Ένα πλήρως, είναι τέλεια. Ποιος αυτός, αυτός δεν ξέρει τίποτα. Εγώ είμαι ο γιατρός του και αναγγέλλω και στους δύο ότι ο Μπασινέ έχει πεθάνει. Ποιος. Εγώ. Εσύ, φίλε μου, εσύ, αγάπη μου δεν βλέπεις. Με τα θανάτη της παραισθήσεις. Εγώ τον νιώθω. Κύριε,
με ξαναπεριστείς. Μπορεί στο μουσείο. Πηγαίνω στο μουσείο και βλέπω τις μουσες για να βλέπω τα φορέματά τους και να παίρνω έμπνευση. Αποκλείεται. Γιατί εγώ δεν έχω πάει ποτέ μου στο μουσείο. Α, τώρα θυμήθηκα. Σας έχω δει στον γιατρό της γυναίκας μου, στον κύριο Μουλινό. Εμένα μου φαίνεται και λίγο σκητσής γιατρός. Εσάς? Πώς τολμάτε κύριε μπροστά μου. Και τι σε νοιάζει? Να, εγώ δεν είμαι ψυχικά με τους γιατρούς μου και δεν σας επιτρέπω. Ξέρετε, η ψυχική σύνδεση είναι το παν. Άλλωστε, πλάκα έκανα. Θα άφηνα εγώ τη γυναίκα μου, ένα τέτοιο διαμάντι, σε ένα γιατρό σκιτζή. Τώρα πείτε μου, τι θα γίνει, θα τα φτιάξετε? Όχι, δεν πρόκειται. Δεν θα τα φτιάξετε.
στον άκουστο. Σπίτι χωρίς κλειδαριά, να μπαίνει ο καθηλίδιος. Εννοείς εμένα. Μην το πάρεις προσωπικά. Μην ανησυχείς. Θα ειδοποιήσω τον κλειδαρά. Όπως σου έλεγα, το σπίτι ήταν ενοικιασμένο σε μια μοντελή. Δηλαδή η μοδιστρούλα ήτανε. Αλλά την είχε σπιτώσει ένα. Αλλά μάλλον μετά την σπίτωσε άλλο. Ούτε μου πεις ούτε θα μου πεις. Δεν πρέπει ότι δεν είμαι μόνος. Ω, κυρία μου. Χίλια συγγνώμη. Δεν σας είδα. Όμως δεν έχω κανένα να σου πω. Μπορείτε να ακούσετε κι εσείς. Όπως το έλεγα. Είχα νοικιάσει το σπίτι μου σε μια μοντελή. Δηλαδή η μοδιστρούλα ήταν. Αλλά την είχε σπιτώσει ένα. Αλλά μάλλον. Τα λες κάποια άλλη. Οπότε να περάσω ξανά και ξανά και ξανά. Και σκέφτηκα Τι σκέφτηκατε, τι σκεφτήκατε, γιατί σκεφτήκατε. την επιδιόρθωση που είχαμε συμφωνήσει με την κυρία Τυράννη για αυτή την μπλούζα. Όχι τώρα, κυρία μου, δεν είναι του. Να του δίνω! Λοιπόν, εγώ θα πας από μένα. Ποιος σου ζήτησε λεφτά. Αγενέστατε, έτσι ώστε με πελάτησες. Όπως σου έλεγα, είμαι με την κυρία. Μπορείς να φέρεις. Μα να σου πω για το διαμέρισμα. Γεια σας! Πεθερά μου. Α, Γεια σας. Για το διαμέρισμα ήρθαμε. Γεια σας. Α, γεια Κυρία μου, σας. χίλια συγγνώμη. Τον νίκησα ήδη. Και γιατί δεν μου το είπατε. Έχει το διαμέρισμα. Αχ, τι ωραίο ύφασμα. Γαβρόνικο, τι κάνεις εσύ εδώ? Πεθερούλα μου, εγώ εδώ έχω έρθει σαν γιατρό. Όχι, δεν είσαι γιατρός, μάλιστα δεν ξέρω αυτά. Όχι, εγώ εδώ είμαι γιατρός. Ρωτήστε την κυρία. Ποια είστε εσείς? Με μπορώ να σας το μάθω σας παρακαλώ πολύ ποιες είστε εσείς? Έχετε δίκιο. Από εδώ η κυρία Ιτρεφίλη, η πεθερά μου, και η κόρη της, η κυρία Μαρή. Από εδώ είναι η κυρία Ομπέν, η κυρία Σουζάν Ομπέν. Α, γυναίκα του κύριου Μπεν, νομίζω. Σας παρακολουθεί ο γαμπρούλης μου. Ναι, και με τον άντρα. Ομαδικός. Ναι, βλέπετε. Ο άντρας της βάσει από φρικτή δερματούθρα και λιχίνες. Όλη τη μέρα βγάζει λέπια ο άνθρωπος. Από την εγκυμοσύνη. Εγκυμοσύνη. Ο άντρας της. Όχι, γυναίκα. Εγώ πότε. Είστε μητέρα. Εγώ ποτέ.
Ούτε στεμένες ούτε διαστρωμένες. Εγώ είμαι ράφτης. Ο καλός ο καλλιτέχνης όλα τα αναλαμβάνει. Ή είσαστε ράφτης ή δεν είσαστε. Άμα δεν ήμουν ράφτης θα είχα πεθάνει. Από την πείνα εννοώ. Καταλαβαίνετε. Μήπως θα μπορούσαμε να ξαναβλέπουμε το ενδεχόμενο της μνημονής επικοινωνίας μπλούζας. Εννοείται. Α, είστε τόσο ευγενικός. Το ξέρω. Λέτε, κατά της που μιλάω, αλλά έχουμε ανάγκη και τους ράφτες. Γιατρούς και ράφτες δεν τους προσβάλλουμε ποτέ. Σίγουρα. Λοιπόν, βλέπετε,
Έλενα, σε παρακαλώ, άνοιξε. Κύριε, σας παρακαλώ, εμείς δεν κάνετε για μένα. Θα βάλω τα γράμματα. Μην με βγάζετε. Έλα, σε παρακαλώ, τέλειωνε. Και δεν είμαι για κανέναν. Εκτός από τη γυναίκα μου. Για κανέναν απολύτως. Για κανέναν. Άμα είναι ο Πάπας, σας περάσει. Κύριε, όχι. Ο γιατρός απουσιάζει. Ο θηρός μου είπε πως είναι εδώ. Και εμένα μου είπε ο ίδιος ο γιατρός πριν από 2 λεπτά ότι απουσιάζει. Ο γιατρός γνωρίζει καλύτερα από το θηρό αν είναι εδώ ή αν απουσιάζει. Να του πείτε ότι έχει έρθει να του μιλήσει
για τι πράγμα να με κατηγορήσει. Έχεις την αμέλεια να ρωτάς. Ανέβεια μόνο! Σταματήστε να ασχολείστε. Εγώ με τη γυναίκα μου μιλάω. Σε παρακαλώ να απευθύνεις στη μητέρα του καλύτερα. Πολύ καλά. Λέγε. Τι έχεις, τι πρόβλημα έχεις με μένα. Σε πιάνω στο διαμέρισμα με μια γυναίκα στην αγκαλιά σου και μάλιστα τη χάιδευες και έχεις την αμέλεια. Παρασύτητα. Να ρωτάς. Η γυναίκα της που είδες δεν ήταν στην αγκαλιά μου. Εγώ είχα πάει σε γιατρός. Μία γυναίκα που είδες ήταν του κυρίου Μπεν. Και η άλλη γυναίκα Ποιανού ήταν η άλλη γυναίκα. πάλι του κυρίου Μπεν. Φύγα μας αυτός ο κύριος ο Μπέρι μουσουλμάνος. Σταματήστε να ασχολείστε. Δεν είναι δικό σας θέμα όλο αυτό. Τότε τι είναι δικό μου θέμα. Δεν είναι δικό μου θέμα η ευτυχία του παιδιού μου. Να με αφήσετε να μιλήσω με τη γυναίκα μου. Όχι. Δεν πιστεύεις τίποτα από αυτό που το λέω. Α. Γεια σας. Λοιπόν, μου σε παρακαλώ, άκουσε με, πρέπει να με πιστέψεις. Εγώ και αλήθεια σου λέω έχω πάει σε γιατρός. Να δω μια σπάνια ασθένεια που είχανε. Με πιστεύεις. Πως διαστρέφεις κάθε φορά τα πράγματα. Τελειώσατε. Όχι, άμα τελειώσουμε θα σας φωνάξουμε. Δεν πιστεύεις τίποτα από αυτά που λέει κοριτσάκι μου. Ναι, γερά. Λοιπόν, μου σε παρακαλώ, βγάλεις από το μυαλό σου το πλήσι κεφάλι που σου κάνει η μάνα σου. Πρέπει να με πιστέψεις. Δεν μπορώ. Πρέπει. Μακάρι να μπορούσα. Αλλά μου λες κάνει ψέματα. Α, εγώ δεν λέω ψέματα. Δηλαδή λες την αλήθεια. Ναι. Την αλήθεια. Αλλά πρέπει να αποκριστείς. Πρώτη φορά είδες αυτή τη γυναίκα στο διαμέρισμα. Πρώτη και τελευταία, σε αρχίζω. Να ξέρεις πως υπάρχουμε με κάνεις. Δηλαδή, με συγχωρείς. Όχι. Όχι αμέσως. Πρώτα θα μιλήσω με τη μητέρα. Και ύστερα βλέπω. Ωραία. Ένα φυλάκι όμως μπορείς να μου το δώσεις. Γι' αυτό δεν έχω απογορευτικές οδηγίες. Λοιπόν, Ο ράφτης, με τη γυναίκα του γιατρού. Ο άντρας της. Τώρα θα γίνει μαντελιό. τι θες. Είμαι κι εγώ εδώ. Μπράβο, πώς να κάνεις. Θα μπορούσες να μου πεις ένα γεια και ύστερα να συνεχίσεις. Μια και δύο. Φύγε. Μα καλά, μένε και εκεί ξεπέρδεψε. Αυτό ήταν όλο. Τι υπέροχο ζευγάρι, Κύριε, επειδή θεωρώ τον εαυτό μου προοδευτικό, θα σας συμβούλευα να προσέχετε περισσότερο τη γυναίκα σας. Ναι, ναι, θα την προσέσω. Μόλις χτες την ξαναβρήκα. Την ξαναβρήκατε. Ναι, με είχε καταλήψει για ένα στρατιωτικό. Την έψαχνα συνέχεια για πολύ καιρό. Αλλά τι σου είναι η τύχη. Πες που δεν την έψαχνα, τη βρήκα. Και την κρατούσε στην αγκαλιά του. Μαντέψτε ποιος. Ο κύριος. Ναι, αυτός. Πώς το ξέρετε. Δεν είναι και δύσκολο. Και όταν με είδε, ταράχτηκε τόσο πολύ που δεν ήξερε τι έκανε. Γι' αυτό και με χαστούκισε. Ένιωσα το χεράκι της στο μάγουλό μου. Πώς ευτυχισμένος είμαι. Και ενταρμένος και ευτυχισμένος. Πόσο ρομαντικό. Όλα καλά με τη γυναίκα μου. Τακτοποιήθηκαν όλα. Με συγχωρείς για πριν, αλλά είχα κάτι δικά μου. Ναι, ναι, μη σε νοιάζει. Όπως την βρίσκει ο καθένας. Κύριε, θα ήθελα να σας ζητήσω με χάρη. Θα ήθελα να πούμε στη σύζυγό μου ότι η φιλενάδα μου είναι δική σας φιλενάδα. Ωραία ιδέα. Όχι, τι λέω. Άμα το μάθει η γυναίκα μου, κάηκα. Να βρεις κάποιον άλλο. Ποιον? Αυτό. Ναι, κακή ιδέα. Μπάσινε. Μάλιστα. Θέλει να σας Κύριε, μιλήσει. θα ήθελα να σας ζητήσω μια τεράστια χάρη. Αν είναι για δανεικά, αποκλείεται. Φόροι, βιβλία, ένφια, τεκμήρια, τα σπίτια ξενίκιαστα. Όχι, δεν έχει να κάνει με οικονομικά. Καλά, τότε σας ακούω. Θέλω να πούμε στη σύζυγό μου ότι η φιλενάδα μου είναι η δική σας φιλενάδα. Πώς σας ήρθε αυτή η ιδέα. Μας ήρθε. Αδύνατη. Λέτε θα μου κάνετε και εσείς αυτή τη τεράστια χάρη. Όχι. Βασιλέ, μην αρνείσαι. Βλέπεις, ο πατέρας του έχει μια μεγάλη εταιρεία που μπορεί να νοικιάσει όλα τα διαμερίσματα να τα κάνει γραφεία. Το ξανασκέφτηκα, έγινε. Πείτε μου, είναι ωραία. Πεντάμορφη. Ναι, να σας δείξω και το προφίλ της. Η κυρία Μπέλ. Α, χαίρετε κυρία μου. Αγάπη μου, Εσύ εδώ, ούτε να σε βλέπω. μα δεν κατάλαβες αγάπη μου. Απλή παρεξήγηση. Αυτό θα το δικαστήριο σε μένα. Στο δικαστήριο. Ναι. Σου λέω μια απλή παρεξήγηση. Το ότι με είδες με γυναίκα ισχύει, αλλά αυτή η γυναίκα δεν ήταν δική μου. Ήτανε του κυρίου από εδώ. Σωστά? Ναι, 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 ναι. Άκουσες. Ναι σε όλα. Αυτά τα πεταλούει σε μένα.
Μολύνο. Νάτος. Συγγνώμη κύριε.